Κύριε Δήμαρχε, η Θάσος έχει πάρα πολλούς τουρίστες. Τι θέλετε παραπάνω? Είναι πραγματικότητα ότι φέτος η Θάσος συνόρισε μια αύξηση της τάξης του 9% και είμαστε ιδιαίτερα ικανοποιημένοι γι' αυτό. Παρ' όλα αυτά, αυτό το οποίο επιδιώκουμε είναι τόσο να αυξήσουμε ποιοτικά τους επισκέπτες, αλλά τόσο και να διευρύνουμε την περίοδο που έρχονται στο νησί. Όταν λέτε ποιοτικά? Να είναι επισκέπτες οι οποίοι κυρίως σέβονται το περιβάλλον, σέβονται το νησί και βοηθούν στη βιωσιμότητα, γιατί αυτό είναι το σημαντικότερο. Ποιες είναι οι βασικές σας αγορές? Οι βαλκανικές... Κάποτε λέγανε ότι το νησί ένα καλοκαίρι ήταν τουρκικό, το επόμενο έγινε ρουμάνικο. Τι ακριβώς είναι? Οι βαλκανικές είναι οι κύριες αγορές, Ρουμανία φέτος και Τουρκία νομίζω πως ήταν η δεύτερη τη φετινή χρονιά. Ήταν πάρα πολλοί Τούρκοι επισκέπτες. Πέρα από αυτές τις δύο αγορές, ποιες άλλες αγορές έρχονται σε εσάς? Υπάρχουν όλα τα Βαλκάνια, Σερβία, πάρα πολύ δυνατά, Βουλγαρία και από εκεί και πέρα αυτοί οι οποίοι κινούνται με οργανωμένα ταξίδια, Άγγλοι, Γερμανοί, Σκανδιναβοί, Πολωνοί. Γενικά υπάρχει ένα πολύ μεγάλο. Υπάρχουν υποδομές να τους φιλοξενήσουν όλους αυτούς? Αυτή τη στιγμή υπάρχουν υποδομές, υπάρχει πίεση, αλλά φροντίζουμε να τις βελτιώνουμε έτσι ώστε να είναι τα αποτελέσματα εξαιρετικά. Ξέρετε, υπάρχουν διάφορες προκλήσεις φέτος στον τουρισμό, μάλλον εμφανίζονται αυτή την εποχή στον τουρισμό. Υπερτουρισμός, κλιματική αλλαγή, εποχικότητα. Τι από αυτά απασχολούν το νησί σας? Σίγουρα θα πω όχι ο υπερτουρισμός, καθώς είμαστε ενάντια. Ούτε καν Ιούλιο-Αύγουστο? Θεωρούμε πως η πίεση που δέχονται οι υποδομές είναι αυτό που δημιουργεί θέμα και αν αυτές βελτιωθούν μπορούν πολύ εύκολα να εξυπηρετηθούν οι επισκέπτες. Από εκεί και πέρα η κλιματική αλλαγή μας είναι κάτι το οποίο αρχίζουμε να το νιώθουμε, ειδικά στο νερό. Οι βροχές πλέον και τα νερά και τα χιόνια τα οποία βοηθούσαν να είναι πάρα πολύ περιορισμένα και αρχίζει να μας προβληματίζει και να ψάχνουμε λύσεις, αλλά λύσεις ώστε να εξυπηρετηθούν με τον καλύτερο δυνατό τρόπο. Εποχικότητα? Η εποχικότητα είναι κάτι πάρα πολύ σημαντικό. Παλεύουμε με κάθε τρόπο να το διευρύνουμε, καθώς τον Ιούλιο και το Η ντόπια τουριστική βιομηχανία θέλει τη διεύρυνση της περίοδου ή όταν έρχεται ο Σεπτέμβριος λένε εμείς έχουμε άλλες δουλειές? Γεια σας. Πολλά μικρά καταλύματα δυσκολεύονται σε αυτό, αλλά θεωρούμε ότι εφόσον το καλλιεργήσουμε δεν θα υπάρξει πρόβλημα. Μάλιστα. Αν μπορούσατε κάτι να αλλάξετε, είχατε ένα μαγικό ραβδάκι για παράδειγμα, τι θα αλλάζατε όσον αφορά τον τουρισμό και την τουριστική προοπτική του νησιού? Αύριο το πρωί σίγουρα θα φέρναμε περισσότερες πτήσεις στο αεροδρόμιο. Ίσως να μην χρειάζεται μάγος, απλά πολλή δουλειά. Ναι. Αλλά κινείστε προς αυτήν την κατεύθυνση? Είναι το σημαντικότερο. Κινούμαστε και αποτελεί προτεραιότητά μας. Για ποιες αγορές? Να ενδυναμώσουμε αυτές οι οποίες έρχονται, η αγγλική αγορά και η γερμανική. Να φέρουμε καινούργιες πτήσεις από τη Σκανδιναβία και πλέον μας απασχολεί και η Γαλλία, είναι ένας μακροπρόθεσμος στόχος.